El apresamiento del pesquero venezolano San Miguel por parte de las... Φορτίνος αμάνο καπνίζει και σκέφτεται. Είμαι ότι δεν έζησα, είμαι η βροχή που θα έρθει να δροσίσει άγνωστον γυναικών το κορμί. Βράδυ στα κρεβάτια τους θα στενάζουν ξαναμένες. Ποιος αμάνος έφερε τούτη τη βροχή. Στρατιώτης με το όπλο σημαδεύει και σκέφτεται. Με μια κίνηση απλή θα του κλέψω ό,τι έχει ζήσει. Είμαι ένας μικρός θεός, είμαι ένας τύχος πάνω από το αίμα του. Αύριο εδώ την ίδια ώρα ερπετά θα σέρνονται όπως κάνω κι εγώ. Το τελευταίο τσιγάρο και εκείνο σκέφτεται. Θα γίνω γέλιο να κρυφτώ σε παιδιά που ξεφαντώνουν. Ο καιρός θα χάνεται ως του κάποιου απ' αυτά θα φωνάξει λιμπερτά. Κι όπως θα κοιτάει τις κάνες θα βρεθώ στα χείλη του σαν τσιγάρο ξανά.